Γεια σου, είμαι ο Τζέιμς και είμαι ο δάσκαλος σου. Η οικογένεια μου. Έχω μητέρα. Η μητέρα μου είναι Αλφίν. Έχω πατέρα. Ο πατέρας μου είναι Ιλδάρ. Έχω μία αδελφή και έναν αδελφό. Ο αδελφός μου είναι Αϊδάρ και η αδελφή μου είναι Ρόξη. Έχω έναν γιο και μία κόρη. Η κόρη μου είναι Γιάντλ και ο γιος μου είναι Αλβιγδόρ. Έχω έναν φίλο και μία φίλη. Ο φίλος μου είναι Δίλαν και η φίλη μου είναι Μιλένα. Δεν έχω σύζυγο. Εσύ?